Μαλάκα, πήγαινε να κάνουμε, τώρα συνέχεια. Εγώ σου κάνω μαλάκα. Κάτι φορές τώρα σου κάναμε. Αυτό να γίνει μαλάκα. Έλα. Πάτα. Μαλάκα γίνεται ισιογνέτη, δεν θα κάνω. Άρα, μη σου δέκα, μέσα. Μαλάκα μαχαίρι. Άρα, μαχαιράκι. Να. Βάλει την άλλη πίσω μαλάκα, έτσι είμαστε. Εσύ είναι στο παιδί. Στα ρεύμα μοιράκα. Μαλάκα, την άλλη ρεύμα του γεωγράφη. Θα μου δει. Πού είναι ο Κούστης. Στο παρόν αυτό που ευχαριστώ. Του κάνουμε κομμάτι τα αρχίδι. Ωραία, κανείς τα παιδί μου φοράγει μου σήμερα. Όχι! Στάξε το κλικ. Κάνει κλικ. Τι ωραία αυτό. Κάτι πρέπει. Πώς παίρνει κύριε Πατζάκη. Καλά είναι. Πάτα. Έλα, θα ακούσω πρόγραμμα την κουτάνα μου. Ο άλλος πυροβολάει μαλάκα και κάνει κάτω αυτή τη στιγμή αρέσει με ελικόπτερο μαλάκα. Δώστε και δες πάσπορτ, δώστε τώρα. Τι σου λέει, μαλάκα. Κάτω δεν το γαμίσω. Ναι, καταστήσει μάφια. Κάτω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, δεν πρέπει να προχωρήσει ρε μαλάκα εδώ. Κάτω ρε μαλάκα, δεν σου θέλω. Τι έκανες τον Άικα, λες, Τι γίνεται εδώ, μαλάκα. Ναι, κυμένα. Νίκος, ήρθε όλης. Ένα μαχαιράκι το έλα. Δεν μπορεί μαλάκα να κάνει τέτοια. Μπράβο, Κρίστια, καμπερός. Μπράβο, Κρίστια, γλώσσο. Πήγε μαλάκα. Του βγάλουμε ένα καμπερί. Πάμε, καμπερό, μα. Να μην έχεις κουλιβίδα, εσύ δεν θα έχεις το κάνει. Θα βρούμε ένα μισό με το